παράγοντας, εμφανίστηκε ο πρόεδρος Αναστασιάδης ενώπιον της συνέλευσης. Στο ρεπορτάζ του πολιτικού μας συντάκτη Χρήστου Χαραλάμπους και οι σοβαρές αιχμές Κοντζιά για κάποιους εντός Κύπρου που κάνουν πλάτη στην Τουρκία. Ορμόμενος από την κριτική που δέχεται ότι η Τουρκία μένει εκτός κάδρου ευθυνών, ο πρόεδρος Αναστασιάδης δακτυλώδειξε την Άγκυρα ως την φέρουσα κεραία την ευθύνη για το ναυάγιο των συνομιλιών. Αναγνωρίζοντας προφανώς ότι μια νέα πρωτοβουλία τώρα είναι απίθανη, έβαλε ξανά στο χάρτη του Κυπριακού την επιστροφή της αμοχώς του. Θα γίνουν σεβαστές οι δικές του παράμετροι. Ιδιαίτερα το σημείο εκείνο που μπορεί πραγματικά να μας κάνει να νιώθουμε ότι επιτέλους σαν να αποκτήσαμε την ανεξαρτησία και την κυριαρχία μας. Δηλαδή την κατάργηση των εγγυήσεων, των επεμβατικών δικαιωμάτων, αλλά και την απαλλαγή της Κύπρου από τον κατοχικό στρατό. Η ελληνική δημοκρατία, όπως και η κυπριακή, κατέθεσαν τις προτάσεις τους σε αντίθεση με ό,τι έκανε η Τουρκία και η τουρκοκυπριακή κοινότητα. Οι δύο τελευταίες περιορίστηκαν να καταθέσουν στο Κράτος Μοντανά πανομοιότυπα έγγραφα, δύο-τρεις λέξεις αφέρανε, έκτασης μισής σελίδας, με τα οποία επέμεναν να διασφαλίζουν τον παράνομο έλεγχο της Τουρκίας επί της Μεγαλονήσου. Η εβδομάδα Κυπριακού στη Νέα Υόρκη ολοκληρώνεται φωτίζοντας μέχρι πρώτην ως σκοτεινές πτυχές του Grand Montana. Κυρίως για το κρυφό έγγραφο Κουτέρες που αποκάλυψε το Σίγμα και στο οποίο αναφέρθηκε ο Νίκος Κοτσάς, τιμόμενος από τις κυπροαμερικανικές οργανώσεις με το βραβείο Ελευθερίας. Μάλιστα, είχαμε την τύχη σε ορισμένες σημαντικές πλευρές των συζητήσεων να υιοθετήσει ο Γενικός Γραμματέας του ΙΕ το βασικό μας σκεπτικό και να τον αναπτύξει βέβαια με το δικό του τρόπο. Αυτό ενόχλησε τους Τούρκους αλλά και τρίτους παράγοντες μέσα στη διαπραγμάτευση. Έψεξε δε με αυστηρή γλώσσα τη στάση μερικών εκτός αλλά κυρίως εντός Κύπρου, του ΕΙΤΕ συμπεριλαμβανομένου εναντί των απαράδεκτων τουρκικών αξιώσεων. Η συμπεριφορά του κ. ΕΙΤΕ δεν ήταν ενός ανθρώπου που αναζητούσε έτοιμους συμβασμούς στη βάση των αποφάσεων του ίδιου του ΕΕ, του διεθνούς δικαίου, αλλά ενός παράγοντα που ήταν πεπισμένος ότι μπορούσε να πιέσει την κυπριακή δημοκρατία, έστω και αδίκως, περισσότερο από ό,τι στην Τουρκία για να πετύχει αυτό που ήθελε. Έγινε κατορθωτό να σταθούμε όρθιοι και να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που προκαλούσαν όχι μόνο η τουρκική αδιαλαξία, αλλά και κάποιοι άλλοι φίλοι που εμπλέκονται στην όλη διαδικασία. Παρά τα αυτά, ο κατοχικός ηγέτης στο βιολί του μίλησε για χαμένη ευκαιρία, για έλλειψη βούλησης από την ελληνοκυπριακή πλευρά, αλλά και για επιβολή χρονοδιαγραμμάτων σε μια νέα πρωτοβουλία μετά δήθεν τις προεδρικές εκλογές. Πάμε λοιπόν.